παθαίνω κρίση πανικού. Υπάρχουν 2-3 πραγματάκια τα οποία πρέπει να τα έχω στο μυαλό μου, να τα θυμάμαι. Κάνω πρώτη κίνηση, δεύτερη κίνηση, τρίτη κίνηση για να φύγει το μεγάλο το κύμα, το απότομο, το γρήγορο. Είναι ένας βαθύς πυρηνικός φόβος ότι δεν θα καταφέρω να ζήσω την ζωή που χρωστάω στον εαυτό μου. Αυτό είναι το θέμα. Το σωστό είναι να επιβληθείς στον εαυτό σου και να πεις όχι τώρα, όχι ακόμα. Να ζητήσεις ο ίδιος μια αναβολή από τον εαυτό σου. Να ακούς σε εισαγωγικά το μήνυμα που σου φέρνει η κρίση πανικού. Κάτι σημαντικό φοβάσαι. Βρες το νίκιστο. Δικλείδες ασφαλείας. Απλά πραγματάκια τα οποία μπορεί να κάνει κάποιος όταν παθαίνει κρίση πανικού. Όταν ξεκινήσει λοιπόν και σου χτυπάει ο φόβος στην πόρτα στην κυριολεξία, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι Καλώς ήρθατε κυρίες και κύριοι στην Ανάσα. Σήμερα είναι ένα επεισόδιο το οποίο δεν πρέπει να χάσετε, πρέπει να το δείτε μέχρι το τέλος, διότι κύριε Παπαγεωργίου, σήμερα θα πούμε πολλά και πρακτικά πράγματα. Θα πούμε τι πρέπει να κάνει κάποιος όταν πιάνει κρίση πανικού σε διαφορετικά μέρη. Στο σπίτι, σε δημόσιο χώρο, στη δουλειά, την ώρα της συζήτησης με το αφεντικό και θα πούμε επίσης, γιατί μας το ζήτησε ο κόσμος, δικλείδες ασφαλείας. Απλά πραγματάκια τα οποία μπορεί να κάνει κάποιος όταν παθαίνει κρίση πανικού. Έχουμε ξαναπεί και θα το λέμε διαρκώς ότι το νούμερο 1 είναι να βρει την αιτία του προβλήματος, να ξεκινήσει ψυχανάλυση, ώστε να μπορέσει να χτυπήσει το πρόβλημα στη ρίζα. Να ξεκινήσουμε όμως σιγά σιγά με αυτό ακριβώς που είπαμε στην εισαγωγή. Τι κάνουμε όταν μας πιάνει η κρίση πανικού? Το πρώτο είναι το πιο εύκολο, στο σπίτι. Κάποιος λοιπόν που νιώθει ότι πλησιάζει και ότι πέφτει σε κρίση πανικού, αυτό που θα πρέπει να έχει υπόψη του είναι ότι για λίγα λεπτά της ώρας θα χάσει τον έλεγχο της συνείδησής του. Πρόκειται για μια νευρική, νευρολογική αποδιοργάνωση της ψυχής του, την ώρα που κρατάει η κρίση πανικού. Άρα, εφόσον το ξέρει ότι προσωρινώς θα είναι εκτός λειτουργίας η συνείδησή του, θα ειδοποιήσει κάποιον άνθρωπο δικό του για να ξέρει κάποιος τι είναι αυτό που περνάει. Άρα, ένα τηλεφώνημα σε κάποιον που σας αγαπά ή σας συμπονά ή σας φροντίζει. Ωραία, ας πούμε ότι το παθαίνω εγώ και ας πούμε ότι είμαι στο σπίτι μου και δίπλα είναι στο άλλο δωμάτιο είναι η γυναίκα μου. Να πάω εκεί και να της μιλήσω και να της πω ότι νιώθω κάτι και μόνο που το εξωτερικεύω θα βοηθήσει αυτό εμένα, πρώτον αυτόν, και δεύτερον, αυτός ο οποίος παθαίνει την κρίση πανικού, έστω ότι είμαι εγώ αυτός, δεν θα νιώθει άβολα, δεν θα νιώθει ότι ντροπιάζεται με το να το πει αυτό στη σύζυγό του ή σε ένα δικό του άνθρωπο που βρίσκεται δίπλα. Ασφαλώς, αλλά η ντροπή που θα νιώσει μετά που θα είναι αποδιοργανωμένος θα είναι χειρότερη. Θεωρείτε ότι είναι μία λύση κάποιος ο οποίος του αρέσει η γυμναστική να ανέβει να κάνει 2 χιλιόμετρα στο διάδρομο, για παράδειγμα, να εκτονωθεί, να διοχετεύσει κάπου αυτή την ένταση που νιώθει? Είναι οριακό φαινόμενο. Εάν έχει ξεκινήσει η κρίση πανικού και έρχεται, το ασφαλέστερο είναι να εξασφαλίσεις τον εαυτό σου από ατύχημα. Δεν μπορείς λοιπόν να ξεκινήσεις μια γυμναστική, ούτε να σηκώνεις βάρη, ούτε να ανέβεις σε διάδρομο, ούτε να βγεις έξω στον δρόμο να κάνεις jogging. Δεν είναι ασφαλή γιατί δεν ξέρεις πώς ακριβώς θα εξελιχθεί το φαινόμενο αυτό. Όταν ξεκινήσει λοιπόν και σου χτυπάει ο φόβος στην πόρτα στην κυριολεξία, το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι να ειδοποιήσεις έναν άνθρωπο δικό σου που σε αγαπάει ότι, μάλλον κάτι παθαίνω τώρα, μάλλον. Αν δεν συμβεί, το πολύ έκανας ένα τηλεφώνημα ή ζήτησες μια βοήθεια άδικα. Και το δεύτερο, να πας σε έναν χώρο που θα είσαι εξασφαλισμένος. Ξάπλωσες στο κρεβάτι ή ξάπλωσες στον καναπέ σου. Αν μπορείς, κάνε αυτό. Στο σπίτι μιλάμε για ένα ελεγχόμενο περιβάλλον. Ας πούμε τώρα ότι παθαίνει κάποιος κρίση πανικού και είναι εκτός σπιτιού. Εκεί τι κάνει όταν δεν έχει την πολυτέλεια να ξαπλώσει το κρεβάτι, δεν έχει την πολυτέλεια να πάει στο διπλανό δωμάτιο να μιλήσει με τη σύζυγό του ή με ένα παιδί του? Τι κάνει εκεί? Εάν δεν έχεις έλεγχο της συνείδησης, δεν μπορείς πια να κάνεις τίποτα άλλο πέρα από το υπομονή να περάσει. Και αν είσαι τυχερός, 99% στις περιπτώσεις θα περάσει από μόνο του. Τρίτη περίπτωση, όταν είσαι στη δουλειά και όταν έχεις να αντιμετωπίσεις μια δύσκολη κατάσταση όπως ένα meeting, μια σύσκεψη και σε πιάνει εκείνη την ώρα και νιώθεις αυτό που είχατε πει στο προηγούμενο επεισόδιο, ότι σαν να έχεις παγώσει, σαν να μην βγαίνει η φωνή από μέσα σου, σαν να μην βγαίνει η ανάσα, σαν να μην ξέρεις εκείνη την ώρα τι κάνεις όταν γνωρίζεις ότι μετά από λίγα δευτερόλεπτα θα έρθει η σειρά σου και θα πρέπει αναγκαστικά να πεις κάτι. Αν μπορείς, διέκοψε και απομονώσου. Εάν είναι τόσο σίγουρο ότι θα σου συμβεί, από το να εκτεθείς και να γίνουν όλα χειρότερα, καλύτερα να απομονωθείς έστω και με μια ξαφνική απουσία. Ο ευκολότερος δρόμος, δεν είναι και πολύ έξυπνο αυτό συμβουλή, φύγε για κάτι επίγον στην τουαλέτα ή έστω στην κουζίνα. Θέλετε να μας πείτε 2-3 πράγματα τα οποία μπορεί να τα κρατάει ο θεατής, να τα έχει ως δικλείδες ασφαλείας? Δηλαδή, παθαίνω κρίση πανικού, υπάρχουν 2-3 πραγματάκια τα οποία πρέπει να τα έχω στο μυαλό μου, να τα θυμάμαι. Κάνω πρώτη κίνηση, δεύτερη κίνηση, τρίτη κίνηση για να φύγει το μεγάλο το κύμα, το απότομο, το γρήγορο. Ναι. Το σωστό είναι να επιβληθείς στον εαυτό σου και να πεις
σε μια εσωτερική συζήτηση με τον εαυτό σου, όχι τώρα, όχι ακόμα. Να ζητήσεις ο ίδιος μια αναβολή από τον εαυτό σου. Σαν να μην του λες, είναι ανέφικτο να υποθέσεις ή να προτρέψεις τον εαυτό σου, μην πάθεις κρίση πανικού. Απλώς πάρε μια μικρή νίκη και πες όχι τώρα. Γιατί με βλέπουν, γιατί μιλάω, γιατί έχω θεατές και ακροατήριο. Πάρε μια μικρή αναβολή. Πείσε τον εαυτό σου ότι θα κερδίσεις λίγο χρόνο και θα το πάθεις μετά. Ωραία. Θέλω να κουβεντιάσουμε για κάτι το οποίο είναι πολύ λεπτό ζήτημα και θέλω να το διευκρινίσουμε εδώ. Μιλάμε πάντα όταν κάποιος παθαίνει κρίση πανικού, παρακολουθείται από ψυχολόγο ή ψυχίατρο και του έχει συστήσει, του έχει πει ότι εάν δεις ότι δεν το αντέχεις άλλο, μπορείς να παίρνεις ένα ελαφρύ ηρεμιστικό. Ο άνθρωπος αυτός λοιπόν, ο οποίος καταλήγει στο έσχατο σημείο στο να πάρει ηρεμιστικό, τι έχετε να του πείτε όταν το ερμηνεύει αυτό ως ήττα, όταν νιώθει ότι ξέρεις, εγώ έχω ιτηθεί γιατί έφτασα σε αυτό το σημείο το οποίο δεν ήθελα. Κοιτάξτε, είναι ήττα. Δεν μπορείς λοιπόν να βαφτίσεις το κρέας ψάρι και να πεις ότι ο άνθρωπος δεν νικέται. Χάνεις τη συνείδησή σου έστω και για λίγα λεπτά της ώρας. Χάνεις τον έλεγχο του εαυτού σου, τον έλεγχο του ψυχισμού σου, την αυτοκυριαρχία σου. Αυτό είναι η κρίση πανικού. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι ήττα. Βέβαια, ακούγεται αυστηρό, αλλά δεν μπορεί κάποιος να παίζει με τις λέξεις όταν ξέρεις ότι ακριβώς αυτό είναι η κρίση πανικού. Χρειάζεται λοιπόν να το παραδεχτείς ότι είναι ήττα για να πάρεις κάποια στιγμή απόφαση να μπεις στον δρόμο να τον νικήσεις. Ιδάλλως δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Όσον αφορά την αγωγή, να κάνει ο καθένας την οδηγία που έχει από τον δικό του τον ψυχίατρο. Αυτή είναι η μόνιμη συμβουλή. Αλλά δεν νικέται μόνιμα και οριστικά με τέτοιους τρόπους. Πρέπει να νικήσεις την αιτία που στο παράγει μέσα σου. Και αν νικήσεις την αιτία που το παράγει μέσα σου, η νίκη ποια είναι? Είναι μια οριστική νίκη ότι ξέρεις, τελειώνω με την κρίση πανικού? Φαντάζομαι όχι. Είναι μικρές νίκες κάθε φορά που έρχεται η κρίση πανικού ότι καταφέρω να την αντιμετωπίσω? Είναι μικρές νίκες και αρχίζεις σιγά σιγά με τα αυτιά της ψυχής να ακούς σε εισαγωγικά το μήνυμα που σου φέρνει η κρίση πανικού. Κάτι σημαντικό φοβάσαι. Βρες το, νίκιστο. Θέλετε να πείτε ότι υπάρχει και αυτός ο δρόμος να σκεφτεί κάποιος ότι την ώρα που έρχεται η κρίση πανικού, την ώρα που δεν μπορεί να σκεφτεί λογικά, ότι ίσως δεν είναι τόσο αρνητικό αυτό το πράγμα, ίσως είναι ένα μήνυμα ότι κάτι υπάρχει μέσα σου το οποίο δεν το έχεις δείξει Τη φροντίδα που πρέπει, είναι ένα καμπανάκι το οποίο σου χτυπάει. Αυτό είναι μια πολύ λογική σκέψη την οποία μπορούμε να κάνουμε οι δυο μας εδώ που κουβεντιάζουμε σε ένα ασφαλές περιβάλλον. Κάποιος ο οποίος παθαίνει κρίση πανικού μπορεί να σκεφτεί έτσι λογικά? Την ώρα της κρίσης πανικού όχι. Αλλά πριν και μετά την κρίση πανικού, οφείλει να σκεφτεί λογικά και να κάνει αυτά που λέμε. Είναι σκόπιμο πριν κλείσουμε αυτή τη συζήτηση σε αυτό το επεισόδιο να πω κάτι σαν υστερόγραφο. Οι συμβουλές που ζητάει κάποιος για να αποφύγει ή το τι θα κάνει την ώρα της κρίσης πανικού είναι σαν να ζητάς εύκολες λύσεις σε ένα σύνθετο πρόβλημα. Σαν να θες να κάνεις μικρές παρακάμψεις, μικρά shortcuts για να μπορέσεις να λύσεις κάτι που είναι σημαντικό. Δεν πρόκειται να είναι επιτυχημένο. Οι συμβουλές δεν μπορεί να εφαρμοστούν από έναν άνθρωπο που έχει χάσει τη συνείδησή του έστω και για λίγα λεπτά της ώρας. Με άλλα λόγια, ό,τι και να συμβουλέψουμε δεν μπορεί να το εφαρμόσει ο άνθρωπος εκείνη την ώρα. Ο μονόδρομος παραμένει. Οφείλεται σε έναν φόβο βαθύ πυρηνικό, βρες ποιος είναι και λύσε το. Μικρό παράδειγμα, κάποιος φοβάται να ανέβει στα αεροπλάνα ή να ανέβει σε μια ρόδα Λούνα Πάρκ για το παιδί του. Φοβάται τα ύψη, φοβάται την πτώση. Φοβάται λοιπόν μέσα του, πρέπει να ξέρει, είναι ένας βαθύς πυρηνικός φόβος ότι δεν θα καταφέρω να ζήσω την ζωή που χρωστάω στον εαυτό μου. Αυτό είναι το θέμα. Δεν είναι ούτε η ρόδα του Λούνα Πάρκ, ούτε το αεροπλάνο της γραμμής που σε πηγαίνει. Εκείνη την ώρα σου ταράζει, σου τρώει την ψυχή ένας βαθύς φόβος. Θα πεθάνω πριν προλάβω να ζήσω την ζωή που μου αξίζει. Αυτό πρέπει να λύσεις. Νομίζω ότι και σήμερα είπαμε πολλά και ενδιαφέροντα. Θα είμαστε και πάλι μαζί στο επόμενο επεισόδιο της Ανάσας. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, περιμένουμε τα σχόλιά σας. Θα είμαστε και πάλι μαζί πολύ σύντομα. Να είστε καλά.